αγαθά κόπη σκτώνται. Ούκ εν το πολλό το εφ, αλλά εν το εφ το πολύ. Έξις δευτέρα φύσης. Άνευ των αναγκαίων, αδύνατον και ζην και ευζην. Ο άνθρωπος, φύση πολιτικών ζώων. Πόλεμος γάρ, σχολείων αρετήσεστη. Δεν υπάρχει τίποτε πιο άνισο από την ίση μεταχείριση των ανήσων. Η φτώχεια είναι έλλειψη πολλών πραγμάτων και η απληστία όλων. Κάθε εργασία επιπληρωμή αποσπά και φθείρει το μυαλό. Η ομορφιά είναι η καλύτερη συστατική επιστολή. Το ελληνικό γένος ζει ελεύθερα και διοικείται άριστα και θα μπορούσε να κυριαρχήσει αν ήταν πολιτικά ενωμένο. Η μοχθηρία και η αδικία υπάρχουν από πρόθεση και όχι τυχαία ή κατά λάθος. Περισσότερο αγαπούν οι ευεργέτες τους ευεργετούμενους παρά οι ευεργετούμενοι τους ευεργέτες. Ο άνθρωπος είναι όν φύση κοινωνικό και πολιτικό. Αυτός που μπορεί να ζήσει μακριά από τις ανθρώπινες κοινωνίες είναι είτε θηρίο είτε θεός. Είναι χαρακτηριστικό του καλλιεργημένου μυαλού να μπορεί να απολαύσει μία ιδέα χωρίς να την αποδεχθεί. Τα πράγματα που πρέπει να κάνεις, τα μαθαίνεις κάνοντάς τα. Τίποτα από όσα είναι δοσμένα από τη φύση δεν είναι χωρίς τάξη. Οι μητέρες αγαπούν τα παιδιά τους πιο πολύ από τους πατεράδες. Και αυτό διότι πρώτον ο τοκετός είναι οδυνηρός και δεύτερο είναι σίγουρες ότι τα παιδιά που γέννησαν είναι δικά τους. Είναι χαρακτηριστικό του μεγαλόψυχου ανθρώπου να μην ζητάει χάρες, αλλά να είναι έτοιμος να κάνει το καλό στους άλλους. Όλες οι ανθρώπινες πράξεις έχουν ως αίτιο ένα από τα εξής επτά. Τύχη, φύση, παρόρμηση, συνήθεια, λογική, πάθος, πόθο. Είμαστε όλοι φίλοι των ευτυχούντων, ενώ των δυστυχούντων δεν είναι φίλος ούτε ο πατέρας. Άμυλα είναι η τάση να φτάσει κανένας στον άλλον που τον θαυμάζει ή και να τον ξεπεράσει, χωρίς να αισθάνεται φθόνο αν ο άλλος τον ξεπερνάει. Τα περισσότερα από αυτά που θα γίνουν στο μέλλον είναι ίδια με αυτά που έχουν γίνει. Το κύριο γνώρισμα του πολίτη είναι η συμμετοχή στην απονομή δικαιοσύνης και στην άσκηση εξουσίας. Τις περιουσίες, οι μικρές δαπάνες τις εξαφανίζουν. Ανδρείος είναι αυτός που δεν φοβάται τον τιμημένο θάνατο. Η φτώχεια είναι ο γονιός της επανάστασης και του εγκλήματος.